14 κομμάτια παστίτσιο έφαγα χθες. Δηλαδή η μαμά μου έκανε το ταψί. Μου λέει αγόρι μου για 2 μέρες. Τη λέω έχουμε βίντεο αύριο, αλλά θα το φάμε σήμερα με τσάμπα. Γιατί κρύο ξέρει, η μπεσαμέλ. Πα στο μετά από 3 μέρες. Χθες έφαγα κουρκουμπίνια 1000. Παρασύρθηκα. Βλέποντας μπάλα 90 λεπτά, τρώγα και πάνω κουρκουμπίνια. Αληθινό αριθμό πες. Πόσα κουρκουμπίνια έφαγε? Εντάξει, 1000 δεν ήταν, αλλά 150 έφαγα σίγουρα. Αφού όταν μπαίνω σπίτι μου λέει μαμά μου Παναγιώτη, δίαιτα κάνεις, λέω δεν φαίνεται. Προχθές τι έφαγες το βράδυ? Προχθές το βράδυ. Βάζω το 8ο επεισόδιο House of Dragon και ξέρεις δεν γίνεται όσο παίζει να μην τρώω. Δηλαδή δεν μπορώ να βάλω μια ταινία που γουστάρω και να μην τρώω κάθε δευτερόλεπτο. Είτε έκανα δίαιτα, τρώγα μήλα. Δηλαδή τρώγα 30 μήλα. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ να κοιτάξω την τηλεόραση. Συνήθως βλέπω ταινίες όμως, βλέπω άλλα πράγματα. Χωρίς φαΐ, Είναι κλειστό στο στομάχι. Όταν βλέπω ταινία όμως που μου αρέσει, σπάνια μου αρέσουν έτσι οι σειρές, οι καλές, θέλω να τρώω όλη την ώρα. Ξεκίνησα με 2 σαντουιτσάκια. Απαλά. Θέλω να φάω 2 σαντουιτσάκια, ένα μπιφτέκι γεμιστό και ένα γύρο να το κάνουμε και να το αναλύσουμε αναλυτικά. Κάτσε μουστάρδα έχω στο περίπτωμα δικιά μου, δεν βάζω τα μαγαζιά γιατί δεν γλιστράει. Έχω δικιά μου Hellmann's, καυτερί και κέτσαπ. Στο ψυγείο στο περίπτωμα. Σταματάνε όλη την πουλά, όχι την πουλά. Δεν τη βλέπει, είναι μισή ρεξάρθε. Δεν βλέπει. Έχετε αυτό το πουλά. Για το μισό σου δίνω. Θα σα ρίξω ποτεράκι μέσα στην παρθήτη. Δεν θα σου πει, θα πάρει τη Hellmann's. Πού πας, βρε, δεν βλέπεις. Είναι μισή Hellmann's πουλάω. Πουλάω χαλασμένα μήλικο, αλλά όχι έτσι. Να σου φάω και μια λάκτα αμυθάλου για να πάρω λίγο πρωτεΐνη, γιατί χρειάζομαι με παιδιτολόγο στην πρωτεΐνη. Τρώω μια λάκτα. Τρώγοντας τη λάκτα όμως σου φέρνει αλμύρο. Ανοίγω. Είναι έτσι παχαίνουμε εμείς οι ευσομόλυδες. Πίστον εσύ, πίστονε. Τρώω ένα πακοτίνι τεράστιο. Πελάτης τι ώρα θα έρθει? Δηλαδή δεν μπορούσα να πιάσω τα τσιγάρα. Άλλο ένα. Να δώσω τσιγάρα. Ήταν τα χέρια μου κίτρινα. Κίτρινα! Δηλαδή έλεγα με συχαίνομαι μέσα στο περίπτωμα. Είχα πέσει όλα. Ένα ζώο και μισό. Ναι. Ναι, έτσι. Σάγουλο και είναι τα πετρέλαια. Τα τρώγα και τα τρώω όλα. Δεν άντεξα. Όλα. Και μετά τι. Επειδή ξέρεις το πακοτίνι, μόνο το πακοτίνι, σε αφήνει μια γεύση ότι θες να σφαχτείς μόνος σου. Είναι στο μαχαίρι και δεν χρειάζεται να ζω άλλο. Φτάνει. Εντάξει, με το πακοτίνι ξεκινάς δίαιτα την άλλη μέρα. Λες είμαι ένα πετρέλαιο όλος. Δηλαδή με κάνεις ψιτ. Wow. Και πάω ανοίγω ένα μπος κάραμελ με καραμέλα το τελευταίο. Το τρώω και επειδή το πακοτίνι ακόμα συνεχίζει με υπερβαίνει, μου δίνει. Δεν μπορώ δηλαδή τα δόντια μου, νιώθω να πουλήσω τα δόντια μου, δεν μπορώ. Ανοίγω και ένα 0% για να σβήσω. Κάποιος περάσει να το πω ότι έφαγε ένα 0%. Αυτό έγινε σε 12 ώρα το βράδυ. Δεν άντεξα. Ναι, έψαχνα κάτι να περάσει το βράδυ μου γιατί δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Δηλαδή, όταν φάει πράγματα πρέπει να κοιμηθεί 2 η ώρα. Έκανα τα μαγειρέματά μου μέχρι τις 5-6 ώρα το πρωί. Πέρασα ένα υπέροχο βράδυ και φεύγοντας από το μαγαζί προς το σπίτι, κλείνοντας το περίπτωμα, πήγα στο μαγαζί. Συνέχισε εσύ, δεν χρειάζεται να με διακόπτεις. Γυρνώντας σπίτι 6 ώρα το πρωί, με ένα ακόμα γορίλα σαν εμένα, σταμάτησα και έφαγα και μια πίτα. Και ήταν τόσο καυτή, το κάηκα. Δηλαδή έπαιρνα την μπουγάτσα και την έκανα έτσι για να κρυώσει λίγο, αλλά δεν κρυώνει. Με είπε ο άνθρωπος μην την παίρνεις, τώρα την έβγαλα. Θα τη φας μετά από μισή ώρα. 6 ώρα η λιμαργία, να τη φάω, την έφαγα, έβαζα τη γλώσσα μου έξω. Πήγα σπίτι 6, 9 κοιμήθηκα από την καούρα και τα μέξου. Και 11 ώρα παίρνω σάξι, θα πιούμε καφέ. Πού να πιούμε καφέ, εγώ δεν κοιμηθείτε, θα με σπίτι ακόμα να κοιμηθούμε. Πώς θα πιούμε καφέ. Τον καφέ έμεινες και μπαίνεις και σου λέει πρωινό θέλεις. Μου λέει τι να θέλω, τρώω 9 ώρες. Πρωινό να θέλω. Ναι, δεν το καταλαβαίνουν αυτοί. Πρωινό τρώω στις 9 το βράδυ, μεσημεριανό στις 12 το βράδυ, βραδινό στις 3 τα χαράματα. Αυτό είναι το γεύμα μας, γι' αυτό φαρδένουμε όλοι εμείς. Όλοι οι άλλοι που είστε ψωμούδες πιστεύετε κάτι διαφορετικό.